Δόξαν υψίστης Θεό και πηγής ειρήνην ανθρώπους ευδοκία. Δόξαν υψίστης Θεό και πηγής ειρήνην ανθρώπους ευδοκία. Δόξαν υψίστης Θεό και πηγής ειρήνην ανθρώπους ευδοκία. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγκλείτεν εν εσύν σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγκλείτεν εν εσύν σου. Κύριε, τι επληθύνθησαν οι θλίβοντές με, πολλοί πανίζανται επ' εμέ. Πολλοί λέγουν στη ψυχή μου και η σωτηρία αυτό εν το Θεό αυτού. Σίδε, Κύριε, αντιλήτρο μου η δόξα μου και υψώνει την κεφαλήν μου. Φωνή μου προς Κύριον και έκραξα και φύκουσέ μου εξ ούρους Αγίου αυτού. Εγώ εκοιμήθην και ύπνοσα, εξηγέρθην ότι Κύριος αντιλήψετέ μου. Ου φοβηθήσιμο από μυριάδου λαού των κύκλωσιν επιτιθεμένων μη. Ανάστα, Κύριε, σώσον με ο Θεός μου, ότι εσύ επάταξας πάντα στους εχθρένοντάς ματέως, οδόντας αμαρτωλών συνέτριψας. Του Κυρίου η σωτηρία και επί των λαών σου η ευλογία σου. Εγώ εκοιμήθην και ύπνοσα, εξηγέρθην ότι Κύριος αντιλήψετέ μου. Κύριε, μη το θυμό σου ελέγξεις με, μη δε τη οργή σου παιδεύσεις με, ότι τα βέλη σου επάγεις άνεμοι και επεστήριξας επί με την χείρα σου. Ούκ έστιν ίαση εν σαρκή μου από προσώπου της οργής σου, ούκ έστιν ειρήνη της οστέης μου από προσώπου των αμαρτιών μου. Ότι εανομίε μου υπερήραν την κεφαλήν μου, όσοι φορτίων βάρη ευαρύνησαν εμπ' εμέ. Προσώζεσαν και εσάψαν οι μολοπές μου από προσώπου της αφροσύνης μου. Εταλαιπώρησα την κατεκάμφθη έως τέλους όλη την ημέρα σκυθροπάζουν επορευόμην. Ότι εψώε μου επλήσταν εμπεγμάτων και ούκ εστινίας εν σαρκή μου. Εκακώθην και ταπεινώθην έως φόδρα, οριόμουν από συναγμού της καρδίας μου. Κύριε, εναντίον σου πάσα η επιθυμία μου και ο συναγμός μου από σου ούκ απεκρύβει. Η καρδία μου ταράχθη, εγκατέλειπέ με η ισχύς μου και το φως των οθαμών μου και αυτό ούκ έστιμεται μου. Οι φίλοι μου και οι πλησίων μου εξεναντίας μου ήγγισαν και έστησαν και οι έγκιστά μου από μακρόθεν έστησαν. Και εξεβιάζοντο οι ζητούντες στην ψυχή μου και οι ζητούντες τα κακά με ελάλησαν ματαιότητας και δολιότητας όλη την ημέρα με μελέτησαν. Εγώ δε ως σύκοφός σου κήκον και ως ή άραλος σου ανοίγον το στόμα αυτού. Και γενόμενος ή άνθρωπος σου κακούν και ούκ έχων εν το στόματι αυτού ελεγμούς. Ότι επί σύ, Κύριε, ήλπισα, εσύ εις ακούσει, Κύριε ο Θεός μου, ότι είπον μήποτε επιχαρώσει μη οι εχθροί μου και εν σου λεφθήν επόδας μου επ' εμέ μεγαλοριμόνησαν. Ότι εγώ εις μάστεγας έτοιμος και η ελγιδόν μου ενώπιόν μου στη διαπαντός. Ότι την ανομία μου εγώ αγγελώ και με ρημνήσω υπέρ της αμαρτίας μου. Οι δε εχθροί μου ζώση και κρατέων υπέρ εμέ και πληθύνθησαν οι μισούντες με αδίκως. Οι ανταποδιδόντες μη κακά αντί αγαθών ενδιέβαλον με επί κατεδίωκον αγαθοσύνην. Μη εγκαταλείπεις με, Κύριε ο Θεός μου, μη αποστείς απ' εμού, πρόσχεσαι στην βοήθειά μου, Κύριε της σωτηρίας μου. Μη εγκαταλείπεις με, Κύριε ο Θεός μου, μη αποστείς απ' εμού, πρόσχεσαι στην βοήθειά μου, Κύριε της σωτηρίας μου. Ο Θεός μου προσεορθρίζω, εδίψεσαι η ψυχή μου, πως απλώς η σάρξ μου εν γη ερήμο και αβάτο και ανίδρο. Ούτως εν το Αγίο όφθενση του ειδήν τη δύναμήν σου και τη δόξαν σου, ότι κρίσον το έλεος σου υπερζωάς τα χείλη μου επενέσους είσαι. Ούτως ευλογήσωσε εν τη ζωή μου και εν το όνοματί σου αρώτας χείρας μου. Ως εξτέατος και ποιότητος εμπληστεί η ψυχή μου και χείλη αγαλιάσεως ενέσει το στόμα μου. Ή εμνημονευών σου επί της τρομνής μου εν της όρθης εμλέτων εισέ. Ότι εγεννήθης βοηθός μου και εν σκέπτου τρίγων σου αγαλιάσομαι. Εκολύθη η ψυχή μου ο πίσω σου, εμού δε αντελάβετο η δεξιά σου. Αυτοί δε εις μάτουν ζήτησαν την ψυχή μου, εις ελεύσονται εις τα κατώτατα της γης, παραδοθήσονται εις χειρασδρόμ θέας, μερίδες αλοπέκων έσονται. Ο δε βασιλεύς φρανθήστε επί το Θεό, επενεθήστε πάσο ομνίον εν αυτό, ότι ενεφράγει το μάλλον τον άδικα. Εν της όρθρης εμλέτην εισέ, ότι γεννήθης βοηθός μου, και εν σκέπτου τερίγων σου αγαλιάσομαι. Εκολύθη η ψυχή μου ο πίσω σου, εμού δε αντελάβεται η δεξιά σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ο Θεός της σωτηρίας μου, ημέρασε και έκραξα και νυχτή εναντίον σου. Εισελθέτω ενώπιόν σου η προσευχή μου, κλείνον το ου σου εις την δέησή μου. Ότι επλήστη κακόν η ψυχή μου και η ζωή μου το άδει ήγγισε. Προσελογίστη μετά των καταβενόντων εις λάκων, εγεννήθηνος ή άνθρωπος αβοήθητος εν νεκρής ελεύθερος. Όσοι τραυματίε εκαθεύδοντες εν τάφο, ονούκ εμνίστης έτη και αυτοί εκ της χειρός σου απόστησαν. Έθεντόμε εν λάκκο κατωτάτω, εν σκοτεινής και εν σκιά θανάτου. Επ' εμέ επεστηρίχθη ο θυμός σου και πάντα στους μετεωρισμούς σου επήγαγες επ' εμέ. Εμάκρινα τους γνωστούς μου απ' εμού εφεντόμε ευδέλιγμα εαυτής. Παρεδόθην και ούκα ξεπορευόμην η οφθαλμή μου εις θένης ανθρωπτωχίας.
Εκέκραξα προς Κύριε, όλη την ημέρα, διεπέτασα προς τα σχήρας μου. Μη της νεκρής ποιήσεις θαυμάσια, ή οι ιατροί αναστήσω και εξομολογήσοντέσι. Μη διηγήσετε τι εν το τάφο το έλεος σου και την αλήθειά σου εν τη απολία. Μη γνωστήσετε το σκότη τα θαυμάσια σου και η δικαιοσύνη σου εν γη επλελισμένη. Καγώ προς Κύριε, και έκραξα και το πρωί προσευχή μου προφθάσισε. Ή να τι, Κύριε, αποθείς την ψυχή μου, αποστρέφεις το πρόσωπόν σου απ' εμού. Πτωχός είμαι εγώ και εν κόψη εκνότητός μου υψωθείς δε ταπεινώθην και εξυπορήθην. Επεμέδι ήλθανε οργές, οι φοβερισμοί σου εξετάραξάν με. Εκύκλωσάν με ως είδωρ όλη την ημέραν περιέσχον με άμα. Εμάκρυνας απ' εμού φίλων και πλησίων και τους γνωστούς μου ταλαιπωρίας. Κύριε ο Θεός της σωτηρίας μου, ημέρασε και έκραξα και νεκτή εναντίον σου. Εισελθέ των οποίων σου προσευχή μου, κλείνον το ου σου στην δέησή μου. Ευλόγη ψυχή μου τον Κύριον και πάντα τα εντός μου το όνομα το Άγιον αυτού. Ευλόγη ψυχή μου τον Κύριον και μη επιλανθάνου πάσα τας ανταποδόσεις αυτού. Τον ευλατεύοντα πάσα στας ανομία σου, τον ιόμενον πάσα στας νόσου σου. Τον λυτρούμενον εκθοράσιν ζωήν σου, στεφανούντας την ελέη και εκτιρμής. Τον εμπιπλόντων αγαθής την επιθυμίαν σου, ανακαινιστήσει το σαετού η νεότη σου. Ποιόν ελεημοσύνας ο Κύριος και κρίμα πάση της αδικουμένης. Εγνώρισε τα σοδούς αυτού το Μωυσή της εις Ισραήλ τε θελήματα αυτού. Ικτήρμον και ελεήμον ο Κύριος, μακρόθυμος και πολυέλεος, ούκ εις τέλος οργισθήσετε ουδέ στον αιώνα μηνύ. Ούκ κατά τις νομίες ημών επίησεν ημίν, ουδέ κατά της αμαρτίας ημών ανταπέδοκεν ημίν. Ότι κατά το ύψος του ουρανού από της γης εκρατέωσε Κύριος το έλεος αυτού επί τους φοβουμένους αυτών. Καθώς ον απέχουσιν ανατολέ αποδισμών, εμάκρυνον αφημώντας νομίας ημών. Καθώς εκτήρη πατηριούς, ο κτήρισε Κύριος τους φοβουμένους αυτών, ότι αυτός έγνω το πλάσμα ημών, εμνίστη ότι χούσες μεν. Άνθρωπος ως ηχόρτωσε ημέρα αυτού, ως η άνθος του αγρού, ούτως εξανθήσει. Ότι πνεύμα δειρήθεν εν αυτό και ούχ υπάρξει και ούχ επιγνώσετε τον τόπον αυτού. Το δέλος του Κυρίου από το αιώνος και έως του αιώνος επί τους φοβουμένους αυτών. Και η δικαιοσύνη αυτού επί ίσιον της φυλάσσωση τη διαθήκην αυτού, και μεμνημένης στον τελών αυτού του ποιήσε αυτάς. Κύριος εν το ουρανό ετοίμασε τον θρόνο αυτού και η βασιλεία αυτού πάντων δεσπόζει. Ευλογείτε τον Κύριον πάντες οι άγγελοι αυτού. Δυνατή ισχύει βιούντας των λόγων αυτού, του ακούσε της φωνής των λόγων αυτού. Ευλογείτε τον Κύριον πάσε δυνάμεις αυτού, λειτουργεί αυτού υπηούντες το θέλημα αυτού. Ευλογείτε τον Κύριον πάντα τα έργα αυτού, εν παντή τόπο της δεσποτείας αυτού, ευλόγη ψυχή μου τον Κύριον. Εν παντή τόπο της δεσποτείας αυτού, ευλόγη ψυχή μου τον Κύριον. Κύριε, εισάκουσον της προσευχής μου, ενώτισε τη δέση με τη αληθεία σου, εισάκουσον μου εν τη δικαιοσύνη σου. Και μη εισέλθεις Κρίστη με του δούλου σου, τι ου δικαιωθήσε την όποιον σου πας ζών. Ότι κατεδίωξουν εχθρός την ψυχή μου, ταπείνωσεν εις γην την ζωή μου. Εκάθισέ με εν σκοτεινήσους νεκρούς αιώνους, και οικηδίασεν επί με το πνεύμα μου, εν εμεί ταράχθη καρδία μου. Εμνείς την ημερών αρχαίων, εμελέτησα εν πάση της έργης σου, εν ποίημας των χειρών σου εμελέτων. Διεπέτασα προς τα σχήρας μου, η ψυχή μου ως γη ανιδρώση. Ταχύς άκουσόν μου, Κύριε, εξέλιπε το πνεύμα μου. Μη αποστρέψει το πρόσωπόν σου απ' εμού και ομοιωθήσου με τις καταβαίνεις των Ισλάκων. Ακουστόν ποιησόν το πρωί το έλεος σου, ότι επί σοι ήλπισα. Γνώρισόν μη, Κύριε, οδόν εν υπορεύσου με την προσέειρα την ψυχήν μου. Εξελούμε εκ των εχθρών μου, Κύριε, προς εκατέφυγον. Δίδαξόν με του πίν του θέλημά σου, ότι σοι ο Θεός μου. Το πνεύμα στα αγαθών διηγείς με εγγύη ευθεία. Ένε και εν του όνοματός σου, Κύριε, ζήσαμε. Εν τη δικαιοσύνη σου εξάξεις εκθλίψεως την ψυχή μου, και εν το ελέη σου εξολοθρεύσεις τους εχθρούς μου, και απολύς πάντα στους θλίβοντας την ψυχή μου, ότι εγώ δούλος σου είμαι. Εισάκουσον μου, Κύριε, εν τη δικαιοσύνη σου, και μη εισέλθεις εις Κρίστη με του δούλου σου. Εισάκουσον μου, Κύριε, εν τη δικαιοσύνη σου, και μη εισέλθεις εις Κρίστη μετά του δούλου σου. Το πνεύμα στο αγαθόν διηγείς με εγγύη ευθεία. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Ελπίσιμον, Κύριε, δόξα σοι. Την ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Τον εις άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας του ψυχόνιμων του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ της ειρήνης ημαδός κόσμου, εσταδίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών, και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Με του Αγίου οίκου τούτου και τα μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού εις η όντρον αυτό του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Με τον Κεπισκόπου ημών Νικολάου του Τιμίου Πρεσβυτερίου της Εγριστό Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον.
Πατρε του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και ουσίας εν αυτόν, δεξιράν θάλασσαν και αέρα Χριστού ημών στρατού του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Της πόλεως και περιοχής ταύτης πας γονής πόλεως χώρας και των πίστη που τον ενέφες του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Περπρασίας αέρων εφορίας του καρπών της γης χειρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε Θεότρος διφορούδων σου των γάμνων των εκμαλώτων και της σωτηρίας αυτών, Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Οριστήνε ημάς από πάσης λήψεως οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ηχάρητη. Κύριε ελέησον. Παναγίας αγράντου περευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Συ Κύριε, Έπειση πάσα δόξτημη και προσκυνησής το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νικαία ή και εις τους αιώνας των αιώνων. αμήν. Θεός Κύριος και πεφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Εξομολογήστε το Κύριο ότι αγαθός ότι στον αιώνα του έλεος αυτού. Θεός Κύριος και πέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Πάντα τα έθνη προσφάρουν και το όνομα του Κυρίου εμεινάμιν αυτούς. Θεός Κύριος και επεφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Παρακυρίου εγένετο αυτικιά και στη θαυμαστιαν οφθαλμίσιμον. Θεός Κύριος και επεφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Μέγαν έβρατο ευδιακλέος των πανένδοξων Δαβίδ των θείων, ως ιεράς αρετής καταγωγίων και του Χριστού οπαδών αληθεσταδών και των οσίων απάντων εφαμίλων. Διό Πατέρος Ιε Χριστόν το Θεόν οικετευεν, δωρήσαστε ημί το Μέγα έλεος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, του εχθρού τας ενέδρας Ρωμή διέφυγες, και αυτό προσπλακίσα υπερηχόντισσας, και εκ Θεού την ταψιλήν χάριν απίλοιπας, αποσοβήν εκ των πιστών, τας νόσους τας λιμενώδης, δύο πρέσβευε το Κυρίο υπερ ημών, Μαρίνα ένδοξε. Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Χαίρε πύλη Κυρίου η αδειόδετος, χαίρε τείχος και σκέπη των προστρεφόντων είσαι. Χαίρε αχήμαστε λίμην και απειρόγαμε, η τέκουσα εν σαρκή των ποιητήν σου και Θεών, πρεσβεύουσα μη ελείπεις υπέρ των αμυνούντων και προσκυνούντων των τόκων σου. Έτσι και έτσι εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ηχάρητη. Παναγίας Ακράντου υπερευλογημένης ερδόξου δεσποινής ημών Θεοτό και Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Κύριε. Ότι σον το κράτος και σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξαν, Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ως ήλιος λαμπρός εν υστέρης της χρόνης, ανέτειλας ο φαίναρετος βιώσας, λαμπρίνοντας πτυχάς ημών τες ακτήσει του βίου σου, Δαβίδ όσιε, πόθεν τη θεία μνήμη εορτάζομεν, εν εφροσύνη καρδίας,
Χριστόν μεγαλύνονται. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και νύχαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Θεόν υπερφυός εξ αγνών σου αιμάτων, σαρκούμενον φρικτός εις ανάπλασιν κόσμου, αφράστος απεκοίσας και παρθένος διέμεινας, μετακοίσιν την ανερμήνευτον κόρην, ονικέτευε, σώσε τους Θεοτόκον, αγνήν μεγαλύνοντα. Θείον όργανον του Παρακλήτου, εκκρεμάτισας θυσίας φύση και πολλούς προς σωτηρίαν οδήγησας, και μόνας των υποτύπως εις πέφυνας, και η αμάτων δυνάμεις ετέλεσας. Δαβίδος η Χριστόν των Θεών νικέτευε, δωρήσαστε ημίν το μεγαέλεον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Όλος άλθρεπτος, ο λόγος μηνάς, όλος όκησεν εν τη γαστρή σου, μη έκσταστη συνευρίας του φύσαντος, και της εν κόσμο φανήσους υποκήσεν, εκ της αρχαίας αράς ημάς έσωσεν, ονικέτευε δοθήν εκ της εδοξάζουσι, παρθένε ηλασμόν και μεγαέλεος. Κυρίου, ενάπλεση του Θεού ημών, αλληλούια. Ενείτε τον Κύριον ότι αγαθός Κύριος, σάλατε το όνομα τι αυτού ότι καλό, αλληλούια. Ότι τον Ιακώβ εξελέξα το εαυτό Κύριος, Ισραήλ εις περιουσίας μόν εαυτό, αλληλούια. Ότι εγώ έγνωκα ότι μέγας ο Κύριος και ο Κύριος ημών παραπάντας τους θεούς. Αλληλούια. Πάντα όσα ηθέλησεν ο Κύριος επίησεν, εν το ουρανό και εν τη γη, εν τες θάλασσες και εν πάσες τες αβύσεις. Αλληλούια. Ανάγων εθέλας εξ εσκάτου της γης, αστραπάσεις η εντών επίησε. Αλληλούια. Ο εξάγων ανέμους εκ της αυνών αυτού, ως επάταξε τα πρωτότοκα Αιγύπτου, από ανθρώπου έως φύτους. Αλληλούια. Εξαπέστειλες ημία και τέρατα εν μέσω σου Αίγυπτε, εκ Φαραώ και εν βάση της δούλης αυτού. Αλληλούια. Ως επάταξε δέχτη πολλά και απέκτηνε βασιλείς κατέους. Αλληλούια. Προς Ιων βασιλέα των Αμοραίων και τον Όρ βασιλέα της Βασάν, και πάσας τας βασιλείας Κανaan. Αλληλούια. Και έδωκε την γην αυτόν κληρονομίαν Ισραήλ λαό αυτού. Αλληλούια. Κύριε, το όνομά σου εις τον αιώνα, και τον λιποσυνόν σου εις γενναία και γενναία. Αλληλούια. Ότι κρίνει Κύριος των λαών αυτού, και επί της δούλης αυτού παρακλητήσεται. Αλληλούια. Τα είδωλα των εθνών, αργύριο και χρυσίων, εργαχειρών ανθρώπων. Αλληλούια. Σώμα έκουσι και ουλαλήσουσι, οφθαλμούς έκουσι και ουκοψονται. Αλληλούια. Ότα έκουσι και ουκ ενωτιστήσονται, ουδέγαρες τη πνεύμα εν το στόματι αυτών. Αλληλούια. Όμοιοι αυτοίς γεννητοριποιούντες αυτά,
και πάντες οι πεποιθότες επαυτής, αλληλούια. Οίκος Ισραήλ, ευλογήσατε τον Κύριον, οίκος Ααρών, ευλογήσατε τον Κύριον, οίκος Λεβί, ευλογήσατε τον Κύριον, αλληλούια. Οι φοβούμενοι τον Κύριον, ευλογήσατε τον Κύριον, ευλογητός Κύριος εξιών, ο κατοικών Ιερουσαλήμ, αλληλούια. Εξομολογήστε το Κύριο ότι αγαθός, αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Εξομολογήστε το Θεό, το Θεόν, αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Εξομολογήστε το Κύριο, το Κύριον, αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Ποιήσαν τη θαυμασία μεγάλα μόνο, αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Ποιήσαν τους ουρανούς σε σύνεση, αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Στερεώσατε τη γην επί των υδατών, αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Ποιήσαν τη φώτα μεγάλα μόνο, αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Ήλιον εις εξουσία της ημέρας, αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Την σελήν και τους αστέρας εις εξουσία της νυχτός, αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Κατάξαν τη Αίγυπτος ή της πρωτοτόκης αυτών, αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Εξαγαγόντι τον Ισραήλ εκ μέσω αυτών, αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Κηρύκρατε και βραχίων υψηλό, αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Καταδιελώνει την ερυθράν θάλασσαν οι διαιρέσεις, αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Διαγαγώτη τον Ισραήλ διαμέσου αυτής, αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Και εκτινάσα τη Φαραώ και τη δύναμη αυτού εις θάλασσαν ερυθράν, αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Διαγαγόντι το λαόν αυτού εν τη έρημο, αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Κατάξαν τη βασιλείς μεγάλους, αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια.
Ακτίναντι βασιλείς και Θεούς, αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Το Σιών βασιλέα των αμοραίων, αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Και τον Οκ βασιλέγης Βασάν, αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Και δόνει τη γην αυτόν κληρονομίαν, αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Κληρονομίαν Ισραήλ του λόφου, αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Ότι εν τη ταπείνωση ημών εμνίστημον ο Κύριος, αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Και έλυτρωσα το ημάς εκ των εχθρών ημών, αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Ο δίδους προφήν πάσης αρκεί, αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Εξομολογήστε το Θεό του ουρανού, αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, τον Πατέρα προσκυνήσομαι και τον Υιόν δοξολογήσομαι και το Παναγίον νόμο πάντες πνεύμα ανυμνήσομαι, κράτσοντες και λέγοντες Παναγία Τρίας, σώσον πάντας ημάς. Και νικαιαί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν, την μητέρα σου προσάγηση, εις ηγεσία ο λαός σου, Χριστέ, τες παρακλήσεις υδάτης, τους εκτιμούς σου δοσιμήν αγαθέ, ή να σε δοξάζομαι, τον εκτάφου ημίν ανατήλαντα. Ασκητικός αγωνιζόμενος Πάτερ, καθαγιάζεις τη Αγία ζωή σου, ως περδήλθες τόπους Θείο Πνεύματι, εξαιρέτως Δάγιε, την ίσο ευβίας, πλοίων παντών έλαψας, εν αυτή κατά πάσας, και αγιάζεις ταύτην, ο Δαβίδ, τες των Αγίων λειψάνων σου χάρισι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και Νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Τι κρατεών σου προστασία παρθένε τους καταφεύγοντας θερμή πεποιθήσει από παντιορίου περιστάσεων, δίδου την ειρήνη σου και ψυχών σωτηρίαν και σωμάτων ίαση και πτεσμάτων τη λύση, σιγάρος σου σαν μύτηρ του Θεού, δύναμην έχεις, πληρούν πασαν αίτηση. Εκαιωθητός μου πολλά
Θέλησης φόδρα, τίμιος εναντίον Κυρίου, ο θάνατος του οσίου αυτού. Κυρίου δεηθώμεν, η Άγιος Υιό Θεός ημών και να γης επαναπάβει, και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάσα πνοή ενεσάτω τον Κύριο. Πάσα πνοή ενεσάτω τον Κύριο. Ενεσάτω πνοή πάσα τον Κύριο. Καταξιωθήνε ημάς της ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου Κύριον των Θεών ημών και τέσσομεν. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον. Σοφία ορθή, ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριε ημάσι. Το πνεύμα Σου. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ. Ήθεν ο Κύριος σε αυτού μαθητές, πόντων υπαρεδόθη υπό του Πατρός μου, και οδείς επιγεινός και τον Υιόν ημί ο Πατήρ, ουδέ το Ματέρα της επιγεινός ημί ο Υιός, και όιαν πουλείται ο Υιός αποκαλύψεν. Δεύτε προς με πάντες οικοποιώντες και πεπορτισμένοι κακό, αναπάρσω ημάς, άρατε των ζυγών μου εφημάς, και μάθετε απ' εμού ότι πράος ημί και ταπεινός στην καρδία, και βρίσετε ανάπαυσιν τες ψυχές ημών.
ο καρζηγός μου Χριστός, και το φορτίον μου ελαφρόν εστί. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Ελέησον με ο Θεός, κατά το μέγα ελαιό σου και κατά το πλήθος των εκτιμών σου εξάλληψον το ονόμημά μου. Επιπλέον πλύνον με από της ανομίας μου και από της αμαρτίας μου καθάρισόν με. Ότι την ανομία μου εγώ γινώσκω και η αμαρτία μου ενώπιόν μου εστί διαπαντός. Σήμον ο ήμαρτον και το πονηρόν ενώπιόν σου επίησα, όπως αν δικαιωθείς εν της λόγης σου και νικήσεις εν το κρίνες θέσε. Ιδού γάρ νομίες συνελήφθην και εν αμαρτίες εκείσισέ με η μήτηρ μου. Ιδού γάρ αλήθειαν ηγάψα στα άθλα και τα κρύφια της σοφίας σου εδλωσάς μη. Ραντιείς με ισόπο και καθαριστήσω με, πλυνείς με και υπερχιόν αλευκανθήσω με. Ακουτιείς με αγαλίαση και ευφροσύνη να αγαλιάσονται ως θέατε ταπεινωμένα. Απόστρεψον το πρόσωπόν σου από την αμαρτιών μου και πάσα στα ανομίας μου εξάλληψον. Καρδίαν καθαράν κτίσον εν εμεί ο Θεός και πνεύμα ευθές εγγέννησον εν σε εγκάτης μου. Μη απορρίψεις με από του προσώπου σου και το πνεύμα στο Άγιον μη αντανέλεις απ' εμού. Απόδος με την αγαλίαση του σωτηρίου σου και πνεύματι ηγεμονικό στήριξόν με. Διδάξον όμως ως οδού σου και ασεβείς επί σε επιστρέψουσι. Ρίσε με εξ εμάτων ο Θεός της σωτηρίας μου. Αγαλιάσετε η γλώσσα μου την δικαιοσύνη σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου ανεκλίνεν εν εσύν σου, ότι ή θέλσας θυσίαν έδωκα αν ολοκαυτώματα ούκ ευδοκίσεις. Θυσία το Θεό, πνεύμα συντετριμένον, καρδίαν συντετριμένην και ταπεινωμένην ο Θεός ούκ εξουδενώσει. Αγάθνον, Κύριε, εν τη ευδοκία σου την Σιών, και οικοδομηθεί το τα τείχη η Ιερουσαλήμ. Τότε ευδοκίσεις θυσίαν δικαιοσύνης αναφοράν και ολοκαυτώματα. Τότε ανήσουσιν επί το θυσιαστήριον σου μόσχους. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, τες του σου οσίου πρεσβείες ελεήμων, εξάλληψον τα πλήθη των αιμών εγκλημάτων. Και νικαία ή και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, τες της Θεοτόκου πρεσβείες ελεήμων, εξάλληψον τα πλήθη των αιμών εγκλημάτων. Ελέησον με ο Θεός κατά το μέγα ελαιός, κατά το πλήθος των εκτιρμών σου εξάλληψον το ονόμημά μου. Σήμερον ο Θεοφόρος Δάβид, το της ευβίας εξοκονοράισμα, τον της ασκήσεως περάνας δρόμων, την προς ουρανών πορείαν επίσατο, και τας αντιμυστίας των πόνων δρεπόμενος, της απεώνος Αγής συναγάλετε, ημίν δε κατέλειπεν ως πηγήν αγιασμού και πατρών κλήρων, την το σεπτόν αυτού λειψάνων σώρων, πάση πηγάζουσα, αφόνος τα ιάματα. Και ευλόγησον την κληρονομία σου, επίσκεψε τον κόσμο σου ελέη και εκτιμής, ύψωσον κέρας χριστιανών ορθοδόξων, και κατάπεψον επί μας το ελέη σου τα πλούσια, πρεσβείες της Παναχράντου δεσποινής ημών Θεοτόκου και Αγίου Παρθένου Μαρίας, Θεία δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των ημιών επουρανίων, Θείο λαΐνων νοερών δυνάμεων σωμάτων, και σίες πνιαν δόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου,
των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων ενδόξων και καλλινικών μαρτύρων, των Ασίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των ασκησία λαψάντων, του Οσίου και Θεοφόρου Πατρός ημών, δεμί του γέροντος του ενεβία, βοήθειαν επικαλούμεθα, σε Αγίας εδόξου μελομάρτυρος σου Μαρίνης, εις Ασίας Μητρός ημών, μακρύνης αδελφής του Μεγάλου Βασιλείου, στην Ιεράν μνημνευτελωμέν και πάντων σου των Αγίων, και τεμωμέν σε μονε πολυελέ, Κύριε, πάντουσον ημών των αμαρτωλών δεωμένων σου, και ελέησον ημών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. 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 Ελέητη κρυβής και φιλανθρωπία του μονογενούς σου ημεθ το ευλογητός, το Παναγίο και αγαθός, ο Θεός σου πνεύματι, νυν και αε και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Υπεραγία Θεόδο και σώσον ημάς, το λυπήρον επαγώ και χυμάζουσι την ταπεινή μου ψυχή, και σύμφορον έφη την εμικαλύπτουσι, καρδίαν Θεών ηθευτέ, αλήφως τεντοκία, το θείον και προαιωνίων, λάψον μην το φως το χαρμόσυνον. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, εξ αμετρήτων ανάγκων και θλίψεων και εξεθρών δυσμενών και συμφόρων βίου, λυτρωθείς Πανάφραντε, την κρατεά δύναμη σου, ανύμνο μεγαλύνο, την άμετρον σου συμπάθειαν και την εις εμέσου παράκληση. Αγία Θεότο και σώσον ημάς, νυν πεπιθώς επί την συγκατέφυγον αντίληψην κρατέαν, και προς την συσκευήν ολοψύχος έδραμον, και γόνι κλείνω δεσποινα και φρύνω και στενάζω, μη με παρήδεις των αθλίων των χριστιανών καταφυγίων. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ουσιό πίσω του βοάτρανοτάτα τα μεγαλεία σα, η μήγαρ σηκώρη πάντοτε προείστασο, υπερέμου πρεσβεύουσα το Υιό και Θεό σου, της εκτός σου του με κλείδωνος και δίνω κινδύνων ερίσατο. Όσιε του Θεού πρεσβεύε υπέρ ημών, μεγάλο φόνο στην Αγία μνήμη σου, υμνολογήσε τορμών, τη συνεξετούμε χάρη την πολύφωτον, τον νου καταβγάζουσαν και ίσχυν διδούσαν, όπως επάξιον εν εσύ, άδωση Δαβίδ παμακάρισε. Όσιε του Θεού πρεσβεύε υπέρ ημών, λάμπρας εγκρίζεις ανθός ευχάλεστα τον Πάτερ ευλάστησας, και αμέμπτου βίου ευωδία φυτονά, από πέδος διέπνευσας ο λύκος το σωτήρι, αναθεθείς εκ νεότητος, Πάτερ ουρανίου φρονήματι. Όσοι εκ του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, περί χαρός του βαπτιστού της όψεως παντζεριξίωσε, και φωνή την τούτου χερόν οικολούθησας, ένα τελεί το σώματι και τελεία φρονήσει, εν το ναό αυτού όσιε, μήνας αληθώς ως ασώματος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, εξέστη Πάτερ, εξέστη Πάτερος ευτόρ γεννήτωρ σου εινικαίδες, ένα ο Αγίου όλων εξαστράφτοντα, πρώτης εικόνος Οσιέ Ιωάννου του Πάνη, και την συνδέλουσαν έλαμψη, πνεύματι Αγίο με μήτεν. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Και ενός πρωτών της καταδίκης ίσωστε του πρωτοπλάες του Αδάμ, το σώπορητον το κοπαναμόμηθε, Θεός εσαρτωμένο χάρη περλόγων τεκούσα, χαράς ημίν οφθής πρόξενος,
όθεν κατακρέως ενούμεν σε. Ανοίξω το στόμα μου και πληρωθήσετε πνεύματος και λόγων ελέξω με τη βασιλή Δημητρή και οθήσω με τέλος πανηγυρίζων και αστογητωμένος ταύτης τα θαύματα. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, απορρίσας εκ πάντων οδυνηρός κράζωσι, πρόθασον θερμή προστασία και συμβοήθεια, δώσ' μη το δούλο σου το ταπεινό και αθλίο, το τη συναντήληψην επιζητούντι θερμός. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, τε θαυμάστος ασόντος την επεμή δεσποινά, τες ευεργεσία σου κόρη και τα ελέη σου, όθεν δοξάζωσε και ανύμνο και γερέρο, την πόλην και άμετρον κι η δαιμονία σου. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, καταιγείς με χυμάζει των συμφορών δεσπίνα και των λυπηρών δικημία καταποντίζουσιν, αλλά προφθάσας άχυρα μηδός βοηθείας, η θερμή αντίληψης και προστασία μου. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, αλήθη Θεοτόκον ομολογώ δεσπίνα, σε τι του θανάτου το κράτος εξαφανίσασαν, ως γαρφισιζός εκ των δεσμάτων του άδου, προς ζωήν ανοίγα και εσείς γημερεύσαντα. Όσιε του Θεού πρεσβεύε υπέρ ημώνος Θεόν αγαπήσας από παιδός ουσίε, τι των γεννητόρων αγάπην εφρόνος έλειπες και οικολούθησας ανενδίας στο καρδία και σοφοφρόνημα τη Χριστού τη σύγχνεση. Όσιε του Θεού πρεσβεύε υπέρ ημών, φωτιζόμενος ρήθης της των γραφών οσίε, και της Θεοπνεύτης λογής αηδρεφωμένος, εν νεανίες τελών όλος Θεόφρον εφένου, πεπλισμένος Άγιε πόλης συνεσεώς. Όσιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, προμείνεν Θεον έχων εν την ψυχή Αγιέ, κόσμου της απάτης απέστης από νεότητος και της πατρίδος πηγών, προσεκιώθης Κυρίω, τούτου το γλυκύτα των ζυγών αραμενών. Όσα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ολική προθυμία ακολουθών οσίε, η απουρανού θεία κλίση εύρεση φύνοντα, καλούς προδρόμων σε της ουρανίου πορείας, των σοφών ακάκιων πρόνοια κριτονή. Και δικαιαεί και εις τους αιώνες των αιώνων αμήν, εξαγνωσού ερμάτων υπερφυός θετώκας, των δημιουργών των απάντων αρπεγενόμενων. Σώσε των ανθρωπών, το παιχνοκοντά πατή Θεότο και δεσπίνα κόσμου προσφύγιον. Όσους υμνολόγους Θεότο και ουθώσα και αγώνος πηγή, διάσον συγκροτήσαντα πνευματικών στελεώσεων και τη Θεία δόξη σου στεφάνων δόξης αξίων Κύριε ελέησον. Αντιλαβώσος ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Κύριε ελέησον. Της Παναγίας Ακράτου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντε σε αυτούς και αλλήλους, και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Συ Κύριε. Ότι εσύ ο Θεός ημών και εσύ την δόξαν αναπέμωμεν,
το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Από βρέφους επόθησας αληθώς, των έναρε των βίων και καθαρών, ως πλήρης φρονήσεως και της άνωθεν κλίσεως, εκλελεγμένος σκεύος και κόσμου της σχέσεως, ανώτεραν φυλάτων των νους σου μακάριε, ο θερμοναζόντων δεδεγμένος στο σχήμα, στον πάλεο τροπός σας και τον εχρημάτισας, Θεοφορέ Πατήρ ημών, πρέσβευε Χριστό το Θεό των δεσμάτων αφεσιδορήσαστε, της εορτάζους υπόθω την Αγία μνήμην σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. σωτήρα των όλων και ποιητήν, ον εκεί σας κόρη υπερθείος, διόμενον αφαντάς χαλεπής εκχειρώσεως, ως μήτηρ εκ της οπιμανίας του όφεως, και κοσμικών σκανδάλων ριστήνε και θλίψεων, μόνοι Θεότο και τους προσεαφορώντας, και πίστη ζητούντας σου την οξίαν βοηθείαν, την ημάς αισωζούσαν, πρεσβεύουσα παρθένε αη, και μελούσης δόξης και λαμπρότητος, της χαράς του Υιού σου τυχήν του συμβούντας. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, και που λοιπόν αλληνευρίζω αντίληψη, που προσφύγω που δε και σωθήσω με την αθερμήν εξοβοηθών, θλίψεσι του βίου και σάλεσι μη κλονούμενος, εις έμονην ελπίζω, και θάρω και καυχόμαι και προστρέφω τη σκέπη σου σώσον με. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, των ποταμών, των γλυκέρων του ελέου σου, των πλουσίες δωρές δροσίσαντα την Παναθλίαν και ταπεινή, άναγνε ψυχή μου των συγχωρών και των θλίψεων, καμίνο φλογιστήσα, μεγαλύνω κηρύττω και προστρέφω τη σκέπη σου σώσον με. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, σε την αυνήν, σε την παρθένων και ασπύλων, μόνην φέρω τείχος απροσμάχητον καταφυγής και την κρατέαν, όπλων σωτηρίας μη με παρήδεις των ασωτών, ελπίς απελπισμένων ασθενών συμμαχία, θλιβωμένων χαρά και αντίληψη. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, πως εξυπήσω καταξίαν τιμήσομαι, τους αμέτρους εκτήρμους ο δεσπίνατους την εμή πάντοτε ψυχή, πεινός πυρωμένη ως είδωρ περιδροσίσαντας, αλώτης εις προνοίας και της ευεργεσίας, εις αυθόνος αυτός παραφύλαψα. Όσιε του Θεού πρεσβεύε υπέρ ημών, Θεοπόθο βαλόμενος, χαιρονή πετάγης Δαβίδ μακάριε, ακακείο το Θεό φρονεί, ταπεινοφροσύνη σε μνηνόμενος. Όσιε του Θεού πρεσβεύε υπέρ ημών, υπερήφανον δράκοντα της η ταπεινός η πατέρ υπέταξας, και περίπλεπτος εν πράξες συνοφιστές σωσίες ανυψούμενος. Όσιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, μοναστής ως Θεόληπτος, Πάτερ εν το άθον υπαραγέγονας, από μάτων θείο έρωτη, των εκείωσίων των παλέσματα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ως τον παλαιομόζηλος, όσοι εδαβίδωσίον εν άπαση, κοινωνός αυτόν της χάριτος, εν υστέρης χρόνης εκδημάτισας. Μην και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Γραφείος γράφος όφης Θεόκλαστος, άθος Αγεώργη το Γεωργήσασα, το των όλων κόρη Κύριο ανεβοδίας Θείας κοσμοφύσανα. Την ανεξιχνίαστον Θείαν
Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ευχάριστος βόση, χαίρε Μητροπάρθενε, χαίρε Θεόν υφέ, χαίρε Θεία Σκέπη, χαίρε όπλων και τείχος απορθητών, χαίρε προστασία και βοηθέ και σωτηρία, των εις προστρεχόντων εκ πίστεως. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ημισούντες με μάτιν, βέλευνα και ξύφη και λάκων υφτρέπησαν και επιζητούσι το παναυλίον σώμας παράξε μου και καταβιβάσε προς γυναγνήν επιζητούσι, αλεκ τούτων προφθάσας ασώσον με. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, από πάσης ανάγκης θλίψεως και νόσου και βλάβης με λύτρωσε, και της η δύναμη εν τη σκέπη σου φύλαξον ατρωτών, εκ παντός κινδύνου και εξ εχθρών των πολεμούντων και μισούντων με κόρη πανύμνητε. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, της ειδώρων προσάξω, της ευχαριστίας αυτό περαπήλαυσα, των δωρημάτων και της εισαμετρήτου Χριστότητος, τη γαρούντον ξαζώ, υμνολογώ και μεγαλύνω, σου θυνάφατον προς με συμπάθεια. Όσοι εκ Θεού πρεσβεύε υπέρ ημών σταυρωθείς της εν κόσμο, της άρκος εν έκρωσας Πάτερ το φρόνιμο, και εν πασιώθης εν αρέντου ζωής υποτύπωσης, τόσο διδασκαλό όλος καιρός καθ' υπακούν, ως υπήκος Θείου θελήματος. Όσοι εν του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών το Θεού μυστηρίων, η ακαθαρότατος Πάτερ και Οσίος, ιέρεψε γένου και σεπτός λειτουργός και διάκονος, όθεν θείον φωσέ περικυκλούν την ιοράφη, φανερούν σου της δόξης την έλαμψη. Όσοι εν του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, οδηγούμενος Πάτερ, πνεύματι Αγίος, φίλος μισίος, του Θεού των όλων, εν στηρίο επεύσης προσμίζωνας, σε αυτον καμάτους, καθ' υποβάλλον Θεοφόρε, της αρκός μη ποιούμενος πρόνοια. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, υπέρ της του πλησίον, η αμήμη της Χριστού εν Θεότατος, χαίρον καθ' υπέστης, τιμωρία σκληράς Δαβιδοσίε, αληθούς αγάπης συκοφαντούμενος αδίκος, ο Χριστότητος πλήρης και χάριτος. Και νικαιάη και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, απορρίτως τεκούσα του Δημιουργό των όλων και Κύριον, και χαριτωμένη Θεότο και αγνία η Παρθενέ, ρίσε την ψυχή μου στις των παθών εκμαλωσίας και φωτί μετανοίας με λάμπρινον. Εξέστη τα σύμπαντα επί τη Θεία δόξη σου, σίγαρα φιλόργα με Παρθένε, έσχεσαι μήτρα των επιπάντων Θεών και τέτονας άχρονων Υιών βάση της συνούσισε σωτηρία βραβεύοντα. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, τα νέφη των λυπήων δεν κάλυψαν την αθλίαν μου ψυχήν και καρδίαν, και σκοτασμόν εμπίουσι μη κόρη, αλληγέννησα σαφώς το απροσιτόν, απέλασον ταυτά μακράν διέμπνευση της Θείας πρεσβείας σου. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς παράκληση, εν τες λήψες συνείδα και των όσων ιατρών σε γινώσκω και παντελή συντριμών του θανάτου και φωταμών της ζωής ανεξάντλητον
και πάντων των εν συμφορές, ταχύνην και οξίαν αντίληψη. Αγία Θεότο και σώσον ημάς, σου κρύπτωσου των βυθών του ελέους και την βρύσιν των απείρων θαυμάτων και την πηγή την αένανον όντως της προσέμες συμπαθίας σου δεσπίνα, αλλά φασίλ ομολογώ και πω και κηρύττω και φτέγομαι. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, εκύκλωσανε του Θείου μεσάλε, ως περμέλησε Κυρίο Παρθένε, και την εμή κατά σου σε καρδία, κατά την τρόσκουση βέλη των κλειψέων, παλεύρη μη σε βοηθώ και διώκτη καιρή στη πανάκραντε. Όσοι του Θεού πρεσβεύε υπέρ ημών, συνέσει Θεοπρεπή, Θεοφροκαλοπιζούμενος, και πόνης ασκητικής εκλάβων μακάριε, επέστης ως άγγελος θεϊκή προνοία, εν ευβία Δαβίδος. Όσοι του Θεού πρεσβεύε υπέρ ημών, Αγίας Μανοητών, υπάρχον Πάτερ της Χαριτός, ναόν εγύρισε πτών Δαβίδ παμακάριστε, τον εν όρη Άγιε μεταμόρφωθέντη και Θεός αντί των άνθρωπων. Όσοι του Θεού πρεσβεύε υπέρ ημών, γνώφων των θείων σοφέ, της απορρίτου ελάμψεως, ως καθαρθείς την ψυχή, της έδισεν πνεύματι, εντεύθενης δέδεξε, πατέρε εν καρδία, πως το θείον και υπερφωτός. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ως εν αρέτου ζωής η φυγή της και διδάσκαλος, φορείαν εσχεσέμνην φοιτητών Θεόπνευστε, τα της πολιτείας σου, Δαβίδ Θεοφόρε, μιμουμένων Θείας κάματα. Και νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων, σοφία τι του Θεού, την ενυπόστατον άκραντε και λόγων των του Πατρός, των σύγχρονων τέξασον, σαρκός ομοιώματι σοφισμάτων ρίσε, την ψυχήν μου του αλαστορός. την Θεία Αγάπη και Πατρίμος, τελούντες σε ότι είναι Θεόχρονες της Θεομήτωρος, δεύτε τα σκύλας προτίσομεν, τον εξαρτής δεκτέντα, Θεόν δοξάζονται. Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Όσον ελέησον και διαφυλάξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Κύριε ελέησον. Υπερευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσουδες σε αυτούς και αλλήλους, και πάσαν η ζωή ημών Χριστό του Θεό παραθόμεθον. Σε Κύριε. Συγχαρία βασιλεύς της ειρήνης και σωτήρ των ψυχών ημών, και συ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ως αστήρ λαμπρότατος όφθησεν κόσμο, καταβγάζον άπαντα στους προσιώντας επιστός, Δαβίδ πατέρων το κάθημα, των ιαμάτων της Θείας χαρίσμαση. Χαρίσμαση. Ύμνον άπαντες πιστοί το Θεό αναπέμψομαι, το δωρησαμένο ισχύν το αυτού θεράποντι Δαβίδ, αγωνίσαστε καλώς το της αρετής κάλης των αγώνα, εν εσχάτης γαρκερής αναφανής, ως αστήρα η φανής της Θείας Φωταυγίας, τον πάλεος Ιωνόφθης ομόζηλος, και τον βίο ομότροπος, και της τρόπης συμμέτοχος, και της δόξης και των χαρίτων κοινωνός ισοκλέης,
και εν πλήστης αγωνισάμενος τόπης, εν την ίσο ευεία, θεία νεύση παρεγένετο, εν θαναών το μεταμορφωθέντη εν θαβόρ σωτήριε δομήσετο, και μονήν ιεράν συστησάμενος, ο σωτηρίας λιμένα άκριστον, πάντας ευεργετή κατά ψυχήν και σώμα, των ιαμάτων θείς χαρίσμασι. Ιαμάτων θείς χαρίσμασι. Τη 19η του αυτού μηνός μνήμη της Οσίας Μακρύνης, αδελφής του Μεγάλου Βασιλείου, φρονούς αδελφά της αδελφής Μακρίνα, τούτης αδελφάς συγκατοικής και πόλων, τη 10η μακρινανό εσένθεν άιρα, τη αυτή μέρα μνήμη του Οσίου Πατρός ημών, Δίου του Θαυματουργού, γεύει τελευτής και εσύ παμά καρδίε, ένδοξε κλήσιν αλλά και πράξη πλέον, και αυτή η μέρα οι Άγιοι τέσσαρες συνασκητές εν ειρήνη τελειούνται, ανδρών μοναστών τετράριθμος ακρότης, της τετραμόρφης συμπαρίσταται νόης, μνήμη του εν Αγίης Πατρός ημών Θεοδόρου, του κατά τη λάβραν του Αγίου Σάββα ασκήσαντος και έπειτα Αρχιεπισκόπου εδέσης γεγονότος, δώρον Θεός σε Θεόδωρε Τρισμάκαρ, πολυδέδο και της εδέσεως Μέγα, μνήμη του Οσίου Πατρός ημών Γρηγορίου Επισκόπου Πανίδου του Νέου Ομολογητού, της αυτόν Αγίες Πρεσβείες ο Θεός, ελέησον ημάς. Αμήν. Περαγία Θεότο και σώσον ημάς, φως ιδέκουσα Θεότο και σκοτιστένταμενη και αμαρτημάτων, φωταγώγησον σύ φώτος τους αδοχείων, το καθαρόν και άμωμον ειν απόθος εδοξάζω. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, και πηγαίνου και προστασία, και αντίληψης και κάφημα παρθένε, γυμνοθέν ημινήν απάσης βοηθείας, αβοήθητον δύναμης και ελπίς απελπισμένο. Αγία Θεότο και σώσον ημάς, όλη ψυχή και διανία και καρδία σε και χείλες δοξάζω, απολαύσας των σών μεγάλων χαρισμάτων, άλλοτης εις Χριστότητος και απείρων σου θαυμάτων. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, πλέψον ηλαιώματι σου και επίσκεψε την καθοσύνην έχω, και δεινών συμφορώ και βλάβης και κινδύνων, και πειρασμό με λύτρωσε, αμετρήτως σου ελέη. Όσοι του Θεού πρέσβε υπέρ ημών, νόμος η Θείο διδαχός ζωία εν Θεός θεράπων του Κυρίου, καταδεύεις ψυχών αρούλας Θεοφόρε, πρόσευ καρπία κρήτωνα σωτηρίας αιωνίου. Όσοι εν του Θεού πρεσβευέ υπέρ ημών, Άγιοι χαρμοσύνωνημέναν και ορκίων εις ημών υπαμάκα, ως χρυσόντος ευτών σου σώμα κεκτημένοι, διού παντίον ριέται νοσημάτων ψυχοφθόρων. Όσοι του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, σήμερον ευβία σκυρτάτων και ψαλμής και οδές λαμπροφανώς υμνήτω, το Δαβίδ των κλινών, ως τούτον κεκτημένοι, προστάτην και υπέρμαχον, άρρωγον και μεγακλαίο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, σύ το δεσπότη των απάντων, ναόν ηγυράς το μεταμορφωθέντη, εν το όρη θαβόρ ενώ εστος Θεόφρον, εδεχού εν καρδία σου τας αυτού θείας ελάμψης. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Πίασε χωρί την ψυχή μου, την ανίατα νόσου σαν αμαρτία, και ισχύν η αγνή κατά του πλανοδίδου, ως ανεκρούς ο δέσποινα την δίνην αυτού μανία. Ουκ ελάτες αντίκτηση Θεόφρονες παρατολκρίσαντα, αλλά πυρ
υπερήφθητε, ο των Πατέρων Κύριος και Θεός ευλογητός. Αγία Θεότο και σώσον ημάς, Θείας πλάγνα ελέου σου παρθένε, μη παρήδης εμνή ποντουμένων μεσάλλων βιωτικών κυμάτων, αλλά δίδουμη χείρα βοηθείας, καταποντουμένο κακός εσύ του βίου. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, περιστάσεις και θλίψεις και ανάγκε, εύρωσαν με αγνή και συμφόρε του βίου, και πειρασμοί με πάντοθεν εκύκλωσαν, αλλά προς τη θύμη και αντιλαβού μου την κρατέα σου σκέπη. Υπεραγία Θεότο και σώεσον ημάς, εν τες άλλες εφεύρων σε λιμένα, εν τες λύπες χαράν και ευφροσύνη, και εν τες νόσεις ταχύνην βοήθειαν, και εν της κινδύνης πίστην και προστάτην εν της πειρατηρής. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, χαιρετρών επίρρημορφε Κυρίου, χαιρε Θεία και μάνα δοκιστάνα, χαιρε Χρυσή λυκνία λαμπάς ασβέστε, χαιρε τον Παρθενό δόξα και μητέρων αγλάισμα και κλαίος. Όσιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, ουρανός εν δεξαμένος ο κτίστης, ο δοξάσας της ήλ Δαβίδ ζωήν οσία. Τας προσευχάς σου όσιε επίλεξε μας τίγος κονόπο, τους ευθύς το Πάτερ, δεινός ενοχλουμένος. Όσιε του Θεού πρεσβευέ υπέρ ημών, υψηλήν πολιτείαν και κτημένος, ταπεινόφρος σαφός και μετρίος εδείχης, και συμπαθίζε Δαβίδ και Χριστό μιμητός, ελέον πλουσίος, και κουφίζον πάντα στους χώρωτε και πέλας. Όσιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, μέγας όντως υπερμαχός εφάνης, εν κινδύνης δεινής της καταπονουμένης, και της ενώσης ιατρός πανάριστος, και της θλιβωμένης παράκλησης γλυκία Δαβίδ θαυματοφόρε. Ευλογούμεν Πατέρα Υιών και Άγιον Πνεύματον Κύριον, αναβάστε λιότητος εν ύψη των θαυμάτων σοφέ την χάριν εκομίσω, και πλήστους τόπους Πάτερ διελήλυθας, όλοι συμπαρέχον, ψυχόντε και σωμάτων ως πνεύματος δοχείων. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Μη φλεχθείς απ' την ατράντων ειδήν σου, ήρθε δέξω φρικτός, θεότητος τη φλόγα, και το Χριστόν δίπλον τη φύση τέτοκας, μία εν υποστάση, ατρέπτος και αφήρτος, η σωτηρία κόσμου. Δούμεν ευλογούμεν και προσκυνούμεν τον Κύριον, έδας ευακίσεν τη καμίνο, ο τόκος της Θεοτόκου διεσώσατο τότε με τυπούμενος ιδενεργούμενος την οικουμένη απάσαν αγγίριξαλουσαν τον Κύριον υμνείτε τα έργα και υπερυψούνται εις πάντας τους αιώνα. Θεοτόκον και μητέραν του φωτός εν ύμνης τιμώντες μεγαλύτερον. Δίνει η ψυχή μου τον Κύριον και γαλλίασε το πνεύμα μου, επί το Θεό το σωτήρι μου, την τιμιωτέραν των χερουβίμ και δοξωτέραν, ασυγκρίτως των σεραφείμ,
είναι αδιαφθόρος θεολόγων τεκούσαν, όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομαι. Ότι επέβλεψεν επί την ταπείνωση της δούλης αυτού, η δούγαρα από του νυν μακαριούσι με πάσε γενέ, την τιμιωτέραν των χερουβίμ και ενδοξωτέραν, ασυγκρίτως των σεραφείμ, την αδιαφθόρος θεολόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομαι. Ότι επίσης με μεγάλη αδυνατός και Άγιον το όνομα αυτού, και το έλεος αυτού εις γενεά και γενεά της φοβουμένης αυτών, την τιμιωτέρα των χερουβίμ και ερδοξωτέραν, ασυγκρίτως των σεραφείμ, την αδιαφθόρος θεολόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομαι. Επίσης εκράτος βραχίων οι αυτούς, διεσκόρπισεν υπερηφάνους διανία καρδίας αυτών, την τιμιωτέραν των χερουβίμ και ενδοξωτέραν, ασυγκρίτως των σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεών λόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομαι. Φίλοι δυνάστες από χρόνων και ύψους ταπεινούς, τεινώντας ενέφλησε εν αγαθό και πλουτούντας εξ απέστειλε καινούς, την τιμιωτέρα των χερουβίμ και δοξωτέραν, ασυγκρίτως των σεραφείμ, την αδιαφθόρος θεολόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομαι. Ελάβετε Ισραήλ παιδός αυτού μνήστην ελέος, καθώς ελάλης τους πατέρας ημών, το Αβραάμ και το σπέρματι αυτού έως αιώνος, την τιμιωτέρα το χερουβίμ και ενδοξωτέρα, ασυγκρίτως το σεραφείμ, την αδιαφθόρος θεολόγο τεκούσαν, όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομαι. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, προς την να καταφύγω άλλην αγνήν, που προς δράμω λοιπόν και σωθήσομαι που πορευθώ, ποιαν δε εφεύρω καταφυγήν, ποια θερμήν αντιλήψην, ποιαν εν τες λήψες η βοηθών, στις έμονην ελπίζω, της έμονην καυχούμε, και επί σε θάρρον κατέφυγω. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, που και στην αριθμίσα σε δυνατόν, μεγαλεία τα Θεόν ύφευτε και των βυθών, των ανεξερέμητων εξυπήν, των υπερνούν θαυμάτων σου, των τετελεσμένων διηνεκός, της πόθος ετοιμώσει και πίστη προσκυνούσι, ως αληθή Θεού λοχευτριά. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, εν ύμνης ευχαρίστης δοξολόγο, και γερέρο το άμετρον έλεος και την πολλήν δύναμην σου πάσιν ομολόγο, και τα ευεργεσία σου ας υπερεχένος ας είσαι με, Κύριε το μεγαλύνο ψυχήτε και καρδία, και λογισμό και γλώσση πάντοτε. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, την δέησιν μου δέξε την πενίχραν, και κλαθμόν υπαρίδης και δακρύα και στενάγμον, αλλά αντιλαβού μου ως αγαθή, και τα αισθήσεις πλήρωσον, δίνας εγαρπάνα ως πασθενούς, δεσπότου Θεού μητήν, ίνευξης ετοιμόνων, προς την εμήν ικτρά ταπείνωση. Όσοι του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, καθάρε στην καρδία των γέηρων, νοήματος συντόνο ασκήσει σου, Πατερ Δαβίδ, του φωτός επλήστης του νοητούδιο και προηγόρευσας τη συνεκδημία προς το Θεό, σαν φως τις φοιτητές σου εις και σοφός παρέτου, συνθηκαστίας πλήρης χάριτου. Όσοι του Θεού πρεσβεύε υπέρ ημών, ανέδραμες προς δόξαν των ουρανών, τον αγώνα οσίως τέλεσα σου, Πατερ Δαβίδ, και ζωής του ξύλου θεουργικός, αμέσως κατετρυφισάς, δήμης των Αγίων αριθμηθείς,
ημίδε της εις τεχνής, το σώμα σου το θείον, παραμυθίαν θείαν έλειπες. Όσιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, της χάριτος του πνεύματος θησαυρός, αληθώς πολυτιμητός δε δεκτέ πατέρ Δαβίδ, κάρα σου η θεία και θαυμαστή, αΐ αρωματίζουσα και ψυχάς εφραίνουσα των πιστών, καιρόσιν και υγείαν, αρέκουσε ατιστάφτη, μετευλαβίας καταφεύγουσι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ο Μέγας της Ευβίας προασπιστής, Θεόφορε Δαβίδ παμακάριστε την Σιμώνη, φύλατε εκφάσεις επιβουλής, και την παρούσαν ίσον σούς και πεκεδιάσοζε ασύνη, κάμε δε τον αρτίος, των ύμνων πλεξαντάζει, προς σωτηρίας τρίβων ηθινός. Και νικαιαεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Υπέρ φωτελιχνία Χρυσοίδης, φωτοφόρε ναέ και περίδοξεν ο Χριστός, όκισεν ο πάντων δημιουργός, και σκευή μας έδειξε θείας ενεργείας και καλονής, παρθένε Θεότον και φωτίτης εις πρεσβείας, το σκοτίστενταν ορμοφόρτισον. Φύλαξον ημάς ο Θεός της συγχάρητη. Κύριε ελέησον. Ευλογημένης εν δόξου δεσποινής Υιόν Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσανες σε αυτούς και αλλήλους, και πάσαν την ζωήν ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Σε Κύριε. Είπαν σε δυνάμεις των ουρανών και εσύ την δόξαν αναπέμπωση, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την Ιερκαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ευβίαστον κοσμήτωρα και θείον αντιλήπτωρα και βοηθών εν ανάγκες και προς Χριστόν Μέγαν Πρέσβην Δαβίδων ιερότατον οσίων το αγλάισμα και ιερέων καύχημα ανεφημίσομεν πάντες
εν της ευθεία αυτού μνήμη. Εκ των αγνών αιμάτων σου, Θεός ο υπερούσιος, το καθήμα σου σιώθιαν ερμηνεύτος ως είδε, και κόσμο πεφανέρωτε διπλούς αγνήτες φύσεσι, μια τυποστάση δε, και έσωσε Θεοτόκε, τους τόσο ορτωκόν ενούντα. Ενεσάτωσαν το όνομα Κυρίου. Ότι αυτός είπε και γεννήθησαν, αυτός ενετήλατο και εκτίστησαν. Έστησεν αυτά εις τον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνος, πρόσταγμα έφετο και ο παρέλευσετε. Ελείτε τον Κύριον εκ της γης δρακόντες και πάσε αβυσί. Ήρθαλας Αγίων κρυσταλλός πνεύμα καταιγίδος, τα ποιούντα το λόγον αυτού. Τα όρη και πάντες εμβουνή, ξυλά καρποφόρα και πάσε κέντρη. Τα θηρία και πάντα τα κτίνη, ερπετά και πετεινά θερωτά. Βασίλης της γης και πάντες λαοί, άρχοντες και πάντες κριτέγοι. Νεανίσκοι και παρθένοι πρεσβύτεροι με τα νεωτέρων, ενεσάτωσα το όνομα Κυρίου, ότι υψώθη το όνομα αυτού μόνο. Εξομολόγησης αυτού επί γης και ουρανού και ύψος οικέρας λαού αυτού. Ύμνος πάση της σωσής αυτού, της εις Ισραήλ λαό εγγίζοντι αυτό. Έσατε το Κύριο άσμα κενών, η ένεσης αυτού εν εκκλησία οσίων. Εφραφεί το Ισραήλ επιτοπίσαν δι' αυτό και ίσιον αγαλιάστοσαν επί το βασίλειο αυτό. Ενεσάτωσα το όνομα αυτού, εχωρώ ετυμπών και ψαλτηρίο ψαλάτωσαν αυτό. Ευδοκεί Κύριος εν το λαό αυτού και υψώσει πράησε σωτηρία. Κάποιοι
αγγίσονται όσοι εν δόξη και αγαλιάσονται επί των κήτων αυτών. Οι ψώσεις του Θεού εν το λαρυγγί αυτών και ρομφέντης τόμοι εν τες χερσίν αυτών. Του ποιείς εκδίκησιν εν της έθνεσιν ελεγούσεν της λαή. Δίσε τους βασίλεις αυτών εν πέδες και τους ενδόξους αυτών εν χειροπέδες σιδηρές. Ποιήσεν αυτής χρημά εγγραφτών, δόξα αυτή εστευμασί της σωσής αυτού. Ποιήσεν αυτής κρίμα εγγραφτών, ενείτε των Θεών εν της Αγίας αυτού, ενείτε αυτόν εν στερεώματι της δυναμέως αυτού. Ενείτε αυτόν επί τις δυναστείες αυτού, ενείτε αυτόν κατά το πλήθος της μεγαλοσύνης αυτού. Πάτερ Δαβίδ, μακάριστε, αποφθερθώς το Θεό, σε αυτόν αναθεμένος κοσμικήν προσπαθίαν, Θεοφρόνος απέριψας, και το σταυρόν σου αναλαβωμένος, η πολιτεία όφτης εις άγγελος, τον αγώνα σου, και της υπερενίαν παρά Θεού, δόξης και λαμπρότητος εις κατηξίωσεν. Ενείτε αυτόν εν ήχος άλπιγγος, ενείτε αυτόν εν ψαλτηρίο και κιθάρα, Πάτερ Δαβίδ Παναίδημε, τον του Χριστού βαπτιστήν αυτοψύχος όρακας και της τούτου οσίε, φωνιστίας ως ήκουσας, αυτού της ίχνες οικολούθησας, και Θεοφόρος όλος και εν Θεός, από νεότητος, ορθιστείο πνεύματι προς την ζωήν, την Αγίαν Άγιε, καθοδηγούμενος. Ενείτε αυτόν εν τυμπάνο και χορό, ενείτε αυτόν εν χορδές και οργάνο. Πάτερ Δαβίδ Θεοδόξαστε, ως Θεός χώρος αστήρ, τη ευβίαν ετηλάς εν αρετής πράξεσι, ιερός κλειζόμενος, και μόνην θείαν σευτός ανοίγειρας, και μοναζόν των χωρών συνήθισας, ους και οδήγησας, προς ζωήν ουρανίων βιωτοσό, και λόγω της χαριτός και της θαυμάσης. Ενείτε αυτόν εκκυμβάλης ευήκης, ενείτε αυτόν εκκυμβάλης αλλαλαγμού, πάσα πνοή ενεσάτω τον Κύριον. Πάτερ Δαβίδ ιερότατε την ιερά σου σωρών, ως πηγήν αγιάσματος και κτημένη Αγίε, προσυνθίαν λαμβάνομεν, η γαρσευτή σου κάρα και πάντιμος, αη πηγάζει μηνιάματα, η προσερχόμενη, χαλεπό κακοσέω και οδυνών, και νόσο και θλίψεων απολυτρούμεθα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ειν του Πνεύματος ίσχυ περιζωσαμένος Πάτερ, ασχητικός ειρήνης φέξας, εν εις θέλεις πέτεση, το γαρφρόνημα της σάρκος εστίχηκες δυνάμεση,
Στην ημέραν ευλογήσωσε και ενέσω το όνομα σου εις τον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνου. Οταξίωσον Κύριε εν τη ημέρα ταύτη, αναμαρτήτους φυλαξίνε ημάς. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός των πατέρων ημών και ενετό και δεδοξασμένο το όνομά σου εις τους αιώνας. Αμήν. Γέννητο Κύριε το έλεος σου ευθύμας καθώ περιφθήσαμεν επί σε. Ευλογητός η Κύριε δίδαξον με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Κύριε δίδαξον με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Κύριε δίδαξον με τα δικαιώματά
σου. Κύριε καταφύγη, εγεννήθης ημίν εγενναία και γενναία, εγώ είπα Κύριε, ελέησον με, ιάσε την ψυχή μου, ότι μαρτώσει. Κύριε, προς εκατέφυγον, διδαξώμε του πειν το θέλημά σου, ότι εσύ ο Θεός. Ότι παρασύ πηγή ζωής, εν το φωτί σου οψόμεθα φως. Παράτηνον το έλεος σου της γυνός κουσίσε, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Διό